Γεια σου, είμαι η Αγγελική από το ταξιδιωτικό γραφείο SkyDream και σήμερα θα σε βοηθήσω να συμπληρώσεις την περίφημη φόρμα αντιβιαχέρος που είναι απαραίτητη για να ενεργοποιήσεις την ηλεκτρονική σου βίζα. Τι είναι λοιπόν αυτή η φόρμα? Είναι μία online φόρμα εισόδου που πρέπει να συμπληρώσεις πριν πας στο αεροδρόμιο. Όταν ολοκληρώσουμε τη φόρμα θα έχεις στα χέρια σου ένα έγγραφο με έναν κωδικό QR το οποίο θα σου ζητηθεί κατά το check-in μαζί με το διαβατήριο και την ταξιδιωτική σου ασφάλιση. Τι χρειάζεσαι για να συμπληρώσεις τη φόρμα? Θα χρειαστείς κάποια προσωπικά σου στοιχεία, την πτήση άφιξης στην Κούβα καθώς και τη διεύθυνση της πρώτης διαμονής σου. Πάμε λοιπόν να τη δούμε. Είμαστε στην αρχική σελίδα της φόρμας DiViajeros. Για την πρόσβαση στην αρχική σελίδα θα χρησιμοποιήσετε το μοναδικό link που σας έχουμε στείλει στο email σας. Πάνω δεξιά μπορούμε να αλλάξουμε τη γλώσσα από τα ισπανικά στα αγγλικά. Στην πρώτη σελίδα συμπληρώνουμε τα προσωπικά μας στοιχεία. Ξεκινάμε με το μικρό μας όνομα. Αν υπάρχει δεύτερο μικρό όνομα, το γράφουμε δίπλα στο πεδίο second name. Συνεχίζουμε με το επώνυμό μας. Αν υπάρχει δεύτερο επώνυμο, το γράφουμε δίπλα. Από κάτω ζητείτε ημερομηνία γέννησης και δίπλα το φύλο μας. Στο κάτω πεδίο η υπηκότητα. Αν πληκτρολογήσω τα γράμματα GR, επιλέγω την Ελλάδα. Δίπλα συμπληρώνω τον αριθμό του διαβατηρίου μου. Πιο κάτω ζητείτε η χώρα της μόνιμης διαμονής μου, που είναι πάλι η Ελλάδα, και δίπλα συμπληρώνω τη διεύθυνση του ηλεκτρονικού μου ταχυδρομείου. Το τηλέφωνο που ζητείτε στο επόμενο πεδίο είναι προαιρετικό. Δεν έχει κόκκινο αστερίσκο, παρόλα αυτά το συμπληρώνω και συνεχίζουμε στην επόμενη σελίδα. Στη δεύτερη σελίδα ζητούνται τα στοιχεία άφιξης στην Κούβα. Το πρώτο πεδίο αφορά την ημερομηνία άφιξης. Κάνοντας κλικ στο ημερολόγιο επιλέγω την ημερομηνία που θα φτάσω. Παρατηρούμε ότι οι ενεργές είναι μόνο οι 7 ημέρες πριν την άφιξη, οπότε αν θελήσουμε να συμπληρώσουμε τη φόρμα νωρίτερα, δεν θα είναι ανοιχτή η ημερομηνία της άφιξής μας. Δίπλα γράφουμε τον αριθμό της πτήσης μας και από κάτω την αεροπορική εταιρεία. Δίπλα σημειώνω τη χώρα από την οποία έχει ξεκινήσει το ταξίδι μου, δηλαδή από την Ελλάδα. Από κάτω ζητείτε το αεροδρόμιο ή το λιμάνι άφιξης στην Κούβα. Φτάνω στην Αβάνα, άρα ψάχνω το Διεθνές Αεροδρόμιο της Αβάνας, Χωσέ Μαρτί. Από κάτω υπάρχουν δύο προσυμπληρωμένα πεδία. Ο λόγος της επίσκεψης στην Κούβα, που είναι ο τουρισμός, και δίπλα ακριβώς ο κωδικός της ηλεκτρονικής βίζα. Στην τρίτη σελίδα δηλώνω το πού θα μείνω. Θα μείνω σε σπίτι ή κάσα παρτικουλάρ και δίπλα συμπληρώνω τη διεύθυνση διαμονής μου. Από κάτω ζητείτε η επαρχία στην οποία θα μείνω, γράφω την Αβάνα και δίπλα τον Δήμο στον οποίο θα διαμείνω. Το Κάσα Παρτικουλάρ βρίσκεται στο ιστορικό κέντρο της Αβάνας, στην Αβάνα Βιέχα. Οι επόμενες 3 ερωτήσεις δεν είναι υποχρεωτικές, επομένως επιλέγω να τις αφήσω κενές. Φτάσαμε στην 4η σελίδα στα στοιχεία που ζητούνται από το τελωνείο και με ρωτάει το σύστημα αν έχω κάτι να δηλώσω, καθώς και αν θα έχω μαζί μου ποσό μεγαλύτερο από $5.000. Δεν έχω κάτι να δηλώσω και συνεχίζω στην επόμενη σελίδα. Στην τελευταία σελίδα δηλώνω ότι τα στοιχεία είναι όλα αληθή, τσεκάρω το πεδίο I agree και συμπληρώνω τον κωδικό που βλέπω στην οθόνη μου. Η φόρμα λοιπόν έχει ολοκληρωθεί και το σύστημα με ενημερώνει για τον μοναδικό κωδικό που μπορώ να χρησιμοποιήσω αν θέλω να κάνω κάποια τροποποίηση. Πατάω το View PDF σε μορφή εικόνας για να δω τη φόρμα DiViajeros και να την τυπώσω για να την έχω μαζί μου στο ταξίδι μαζί με το διαβατήριό μου και την ταξιδιωτική μου ασφάλιση. Αν αυτό το βίντεο σε βοήθησε, κάνε ένα like και για να μην χάσεις ούτε ένα tip για το ταξίδι σου στην Κούβα, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και σας εύχομαι ένα υπέροχο ταξίδι στην Κούβα.